Είναι η στιγμή που οι δυνατοί άνεμοι ξεριζώνουν από κοντινή παιδική χαρά και σηκώνουν σε ύψος 6 μέτρων το φουσκωτό σπιτάκι μέσα στο οποίο βρίσκονται 3 παιδιά ηλικίας 6 και 11 ετών. Οι λουόμενοι δεν μπορούν να πιστέψουν το θρίλερ που βλέπουν να εκτιλήσεται μπροστά στα μάτια τους. Ένα αγόρι νοσηλεύεται σε κρίσιμη κατάσταση. Τις τελευταίες ημέρες οι Ηνωμένες Πολιτείες πλήττονται από ακραία καιρικά φαινόμενα. 24 πολιτείες βρίσκονται σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Στο Τέξας περισσότεροι από 2.000 άνθρωποι αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τις εστίες τους μετά τις σαρωτικές πλημμύρες στην κομιτεία του Χέις. Έχασαν τα σπίτια τους και τις επιχειρήσεις τους. Είμαστε εδώ για να τους βοηθήσουμε να απομακρύνουν τα συντρίμμια. Στο Γουίμπερλι 12 άνθρωποι αγνοούνται καθώς οι ξαφνικές πλημμύρες που ακολούθησαν τις καταρρακτώδεις βροχές παρέσυραν την εξοχική κατοικία τους. Το σαρωτικό πέρασμα του ανεμοστρόβιλου από την πόλη Σιουδάδα Κούνα στο βόρειο Μεξικό άφησε πίσω του εικόνες βιβλικής καταστροφής. 6 δευτερόλεπτα ήταν αρκετά για να ισοπεδώσουν ολόκληρες γειτονιές. Οι διασώστες ψάχνουν μέσα στα ερείπια των σπιτιών αναζητώντας επιζώντες. Αυτοκίνητα έχουν ανατραπεί, δέντρα έχουν ξεριζωθεί. Οι επιβεβαιωμένοι νεκροί έχουν ξεπεράσει τους 12, ενώ δεκάδες άνθρωποι παραμένουν αγνοούμενοι. Οι συνήθως πολυσύχναστοι δρόμοι της Τελαγκάνα έχουν κυριολεκτικά ερημώσει. Φωνικό κύμα καύσωνα πλήττει την Ινδία και έχει γίνει αιτία να χάσουν τη ζωή τους περισσότεροι από 760 άνθρωποι. Καθώς η θερμοκρασία ανεβαίνει επικίνδυνα, οι κάτοικοι αναζητούν καταφύγιο στη σκιά και προσπαθούν να δροσιστούν με οποιονδήποτε τρόπο. Στην Καλκούτα, τα σωματεία των οδηγών ταξί κάλεσαν τους οδηγούς να μην κυκλοφορούν στους δρόμους από τις 11 έως τις 4 μετά μεσημβρίας. Η πιο υψηλή θερμοκρασία καταγράφηκε στην Αλαχαμπάντ, μια πόλη στο βόρειο κρατήδιο του Ούταρ Πραντές, όπου ο υδράργυρος έφτασε στους 48 βαθμούς Κελσίου. Η μετεωρολογική υπηρεσία προειδοποίησε ότι ο ακραίος καύσωνας θα συνεχιστεί και μόνο ο μουσώνας, ο οποίος προβλέπεται να πλήξει τις νότιες ακτές της Ινδίας στις 31 Μαΐου, θα αναμένεται να ανακουφίσει τον πληθυσμό από τις υψηλές θερμοκρασίες. Ο στρατός και τα σωστικά συνεργεία προσπαθούν να απομακρύνουν τους τόνους λάσπης. Θύματα και καταστροφές από τις καταρρακτώδεις βροχοπτώσεις που προκάλεσαν σαρωτικές πλημμύρες και κατολιστήσεις μετράει η κεντρική και νότια Κίνα. Μέχρι στιγμής οι νεκροί ξεπερνούν τους 50, ενώ εκτιμάται ότι περισσότεροι από 200.000 άνθρωποι έχουν εγκαταλείψει τις εστίες τους αναζητώντας ασφαλές καταφύγιο.